Ο συνάδελφος Καλούδης έχει το λόγο από την Περιφέρεια Ιωνίων Ίσων. Κατόπιν ενεργειών του κυρίου Σπύρου. Κύριο Σπύρου έκανε... Κυρίες και κύριοι Περιφερειακοί Σύμβουλοι, κύριοι Περιφερειάρχες, θεωρώ αδιανόητο οι εισηγήσεις να δίνονται σήμερα πριν τη συνεδρίαση. Θεωρώ αδιανόητο να γίνεται διακοπή τόσο μεγάλη και σε εκπροσώπους και μιας ολόκληρης αντιπολίτευσης της περιφέρειας να δίνονται μόνο 3 λεπτά. Ποια είναι η κατάσταση της χώρας? Τέλος πάντων, εντάξει, συνεχίζω. Η προστάτης δύναμη η Γερμανία διατάζει την κυβέρνηση, εκδίδει πράξεις νομοθετικού περιεχομένου και μετά από μήνες η Βουλή επικυρώνει. Πλήρης κατάργηση δηλαδή της λαϊκής κυριαρχίας. Στην οικονομία πιστεύει κανείς σοβαρά ότι με 58% άνεργους νέους κάτω των 30 ετών, ότι με 29% δηλωμένη ανεργία μπορεί να υπάρξει ανάπτυξη στη χώρα? Σήμερα ακούσαμε από τους ίδιους ανθρώπους τα ίδια πράγματα. Σε ένα κυβερνητικό πρόγραμμα ενός από τα δύο μεγάλα κόμματα, από το 1977 ήταν προγραμματική δέσμευση συμφωνία με το λαό, τα λιμενικά ταμεία στους Δήμους. Ουδέποτε έγινε. Το 2001 τα έκαναν και ανώνυμες εταιρείες τα μεγάλα, τα 12-15, και τώρα ετοιμάζονται να τα ξεπουλήσουν κιόλας. Άρα απομακρύνανε την εξουσία από τον έλεγχο της τοπικής κοινωνίας όσο πιο μακριά γινόταν. Ίσως να τα είχαν κατά νου και σχεδιάσει από τότε. Όμως ποτέ δεν λέτε γιατί συμβαίνουν αυτά. Διότι υπάρχει ένα απειρχιωμένο, όχι ευρωπαϊκό, κοτσαμπαδίστικο πολιτικό σύστημα, το οποίο έχει καταρρεύσει. Το οποίο λέει ότι όταν οι υπουργοί, όταν γίνονται βουλευτές και υπουργοί, θέλουν να συμπεριφέρονται σαν σουλτάνοι, ο πρωθυπουργός, πασάδες οι υπουργοί και αγάδες. Και αυτά τα οποία είναι προγραμματικές δεσμεύσεις και προσυνεδριακοί διάλογοι ουδέποτε γίνονται πράξη. Με αποτέλεσμα να είναι η πιο καθυστερημένη, αποκεντρωμένη χώρα της Ευρώπης. Αν έχετε αμφιβολία, θα ακούσουμε αργότερα και πείτε τα. Τώρα για σας, κύριοι Περιφερειάρχες 13 της χώρας. Ακούστε, το 2012 δεν έγινε ούτε μία συνέλευση, ούτε ένα συνέδριο. Σε αντίθεση με τους δήμαρχους που κάνανε 3 συνελεύσεις και κάνανε και πορεία 12 του Δεκέμβρη έξω από το ΙΠΕΣ. Με αποτέλεσμα να πάρουν 250 εκατομμύρια. Εσείς μας φέρνετε και μας φέρατε ισολογισμούς φτώχειας και χρεοκοπίας των περιφερειών στα 2 πρώτα χρόνια λειτουργίας ενός νέου θεσμού. Και ελέγχεστε για αδράνεια, για πολύ σοβαρή αδράνεια, η οποία υπερβαίνει τα όρια τα δικά σας. Έχει να κάνει με την περιφερειακή συγκρότηση της χώρας, με μοχλό ανάπτυξης όπως είναι στην Ευρώπη, με προοπτική, με νησιωτικές πολιτικές που δεν κάνατε τίποτα, διότι αν δεχτούμε την άποψη και τη θέση του Περιφερειάρχη Κεντρικής Μακεδονίας, ότι ο Πρωθυπουργός εχθές έκανε δεχτά αυτά που του ζητήσατε, άρα δεν επισκεφθήκατε όλους τους πρωθυπουργούς των τελευταίων 2 χρόνων για να ζητήσετε αυτά που μας αξίζουν και μπορούσατε να τα διεκδικήσετε. Αν τα κάνουμε δεχτά αυτά. Είναι τελευταίες διατάξεις που περάσαμε και τις παίρνουμε πίσω. Θέλω να σας ρωτήσω επίσης, πιστεύει κανείς σοβαρός, γιατί όλοι σοβαροί είστε εδώ μέσα, ότι με ΦΠΑ 23%, με φόρο εισοδήματος 26%, με εξολοθρευμένη ήδη τη μικρομεσαία τάξη, βιοτέχνες, έμποροι, επαγγελματίες, ελεύθεροι επαγγελματίες, μπορεί να υπάρξει πλέον ανάπτυξη? Όταν ήταν πράγματι η μικρομεσαία τάξη η ραχοκοκαλιά της οικονομίας και της χώρας. Και σε όλα αυτά ελέγχεστε διότι δεν πήρατε θέση. Δεν λειτουργήσε ποτέ το τακτικό συνέδριο να σας εξοπλίσει με δύναμη και να πάτε με ισχυρά διαπραγματευτικά ατού. Γι' αυτά ελέγχεστε, μας φέρατε πίσω. Δεν κάνατε τίποτα για νησιωτικές πολιτικές. Έχετε συμβάλει στη διάκριση μεταξύ του τόπου παραθερισμού της αθηναϊκής ελίτ που είναι η Μύκονος, που έχει ΦΠΑ 5% στην εστίαση, ενώ τα νησιά του Ιωνίου τα έχετε διαγράψει από το χάρτη. Δεν υπάρχουν ούτε για τις μεταφορές, ούτε για τις συγκοινωνίες, ούτε για τις επιδοτήσεις. Τα έχετε μόνο για να τα ρουφάτε με οικονομική αιμοδοσία. Αλλά όμως, όταν έχετε και 40 λιμάνια αδέσποτα
είναι η απόλυτη ανεπάρκεια και ανικανότητα και του κεντρικού κράτους, της κυβέρνησης δηλαδή, ή υπάρχει απόλυτη κακή σκοπιμότητα, όχι απλώς να τα ξεπουλήσετε, να τα δωρήσετε με άδειλα, για μένα δηλωμένα και φαίνεται, ανταλλάγματα. Δεν μπορεί να συνεχίσει έτσι η κατάσταση. Οφείλετε να πάρετε θέση και για τα κοινωνικά θέματα, να λειτουργήσει αυτό το όργανο. Είναι δυνατόν να πάει η χώρα μπροστά και να μην έχει τοποθετηθεί όταν ο τρίτεκνος θα πληρώνει και πληρώνει περισσότερο φόρο από τον άτεκνο? Δηλαδή, ποιος θα μείνει στα μικρά νησιά? Και να μην τα λέτε αυτά στους υπουργούς και στον πρωθυπουργό για να συνέλθουν, αν μπορούν να συνέλθουν. Έχετε αντιληφθεί ότι το 60% του πληθυσμού διεκδικεί, κύριε. Διεκδικεί. Αγωνίζεται και διεκδικεί. Συνάδελφε Καλούδη, ολοκληρώνει. Ναι, θα ολοκληρώσω, Πρόεδρε. Είναι πολιτικό όργανο. Έχει αρμοδιότητες, είναι διοικητικό όργανο που έχει αρμοδιότητες και είναι και πολιτικό όργανο ύψιστο και διεκδικεί. Αγωνίζεται για το λαό. Το μετατρέψατε σε ένα άνευρο, απολίτικο όργανο. Και ακούμε και διαβάζουμε ότι το μόνο που ενδιαφερθήκατε είναι πώς θα παρατεθεί η θητεία σας για 1,5 χρόνο. Αυτό είναι το λιγότερο που ενδιαφέρει το λαό. Αν είναι αληθή όλα αυτά που έχουν διαρρεύσει. Τι ζητάμε? Επειδή δεν υπάρχει κρίση, υπάρχει καταστροφή με όλα αυτά που στο λίγο χρόνο που μας δώσατε, και γιατί να γίνονται τραπεζώματα και διακοπές των 3 ώρων και να μην δοθεί ο χρόνος να μιλήσουμε μετά από 25 μήνες θητείας, 25 μήνες θητείας, 3 λεπτά από μια ολόκληρη αντιπολίτευση με έναν άδικο εκλογικό νόμο. Τι ζητάμε? Ζητάμε άμεση κατάργηση των αποκεντρωμένων διοικήσεων. Σας το καταθέτω για ψήφιση. Άμεση. Και πρέπει ήδη να το είχατε ζητήσει. Δεύτερον, σταθερή και μόνιμη πόρη στην περιφερειακή αυτοδιοίκηση, στις περιφέρειες. Ποιοι είναι αυτοί, για παράδειγμα? Από τα λιμάνια και τα αεροδρόμια στην οικία περιφέρεια το 50% και το υπόλοιπο 50% στον οικείο Δήμο. Τέλη κυκλοφορίας. Φυσικά για όλους. Τέλη κυκλοφορίας. Να κατατίθεται από τους πολίτες σε λογαριασμό της οικίας περιφέρειας. Απευθείας. Όχι αυτό το αλυσβερίσι, υποτέλεια, κοτσαμπαδίστικο και ελεημοσύνες. Άμεσα. Οι δρόμοι είναι άθλοι. Και θέλετε τουρισμό και ανάπτυξη. Δηλαδή, δεν κατάλαβα καλά. Σε ποιο κόσμο ζείτε? Και εσείς και η κυβέρνηση. Σε ποιο κόσμο ζείτε? Και σε ποια επαφή με την πραγματικότητα? Το 20% άμεσα στον τόπο ίσπραξης από τους φόρους επί της βενζίνης, που είναι 59% άμεσα στον τόπο ίσπραξης. Εάν δεν υπάρχουν σταθεροί πόροι, φέρατε προϋπολογισμούς χρεοκοπίας και κάνατε και ό,τι σας είπε και ο Πρωθυπουργός. Μειώστε τους κι άλλους. Και αναλάβατε και δεσμεύσεις που δεν ανήκαν και με κόστος και με φθορά. Δηλαδή τι? Οι σχολικές μεταφορές. Και εμφανιστήκανε σαν έσοδα της περιφέρειας. Και έτσι θα γίνει η ανάπτυξη και θα είναι προϋπολογισμός ανάπτυξης? Και χτυπάνε την κυβέρνηση πολιτικά. Μιλάνε για την κυβέρνηση. Δεν σιωπούν, ούτε υποτάσσονται. Ναι, ούτε μιλούν, ούτε με τη λογική συνάδελφο που έχεις, στο τέλος θα ξεπουλήσουν και τους 3 Άγιους που έχει η Ελλάδα. Τον Άγιο Σπυρίδωνα, τον Άγιο Γεράσιμο και τον Άγιο Διονύσιο. Εάν έχεις αυτή τη λογική. Ευτυχώς, βεβαίως. Τελειώνω, Πρόεδρε. Τελειώνω με θέματα που βάζουμε για ψηφοφορία. Λοιπόν, το 80% του ΕΣΠΑ, και εδώ να τοποθετηθούν οι υπουργοί για αυτά, το 80% του ΕΣΠΑ να το διαχειρίζονται και να το εντάσσουν τα περιφερειακά συμβούλια και όχι οι υπουργοί, για να κάνουν πολιτικό κοτσαμπαδασιδισμό και να μην προωθείτε και τίποτα. Είναι η δεύτερη μάχη που θα δώσουμε. Την πρώτη την κερδίσαμε, πάμε για τη δεύτερη. Αποκλειστική αρμοδιότητα των περιφερειών στις συγκοινωνίες και ειδικά για τις νησιωτικές. Δεν μπορεί τα νησιά να μένουν αποκλεισμένα. Ούτε μπορεί η Παξή. Άκουσε το Πρόεδρε που είσαι προεδρεύοντα τώρα, που είσαι και από μεγάλο νησί. Λοιπόν, δεν μπορεί η Παξή να έχουν τιμή μακαρόνια 3 φορές την τιμή της Αθήνας. Τα ξέρετε αυτά? Δεν γίνεται. Εκπροσωπούμε κόσμο. Δεν είμαστε μια κάστα όπως νιώθουν οι κυβερνήσεις. Κόσμο, λαό, με αιτήματα, με προβλήματα και με όρους επιβίωσης όσους δεν ήταν ποτέ. Στα πρόθυρα καταστροφής μεγάλης. Όχι στην παράταση της θητείας. Απλή αναλογική για τους σύνεδρους.
και άμεση ψήφιση νόμου να ζητήσετε, εμείς ζητάμε και να ψηφιστεί. Ας πάρω και τον ψήφο μου, δεν με ενδιαφέρει αν δεν ψηφιστεί. Άμεση ψήφιση νόμου για διαγραφή των τόκων από τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά με σαφήνεια και μέρος του κεφαλαίου. Διότι όταν από την κυβέρνηση Καραμαλή το 2008 και τελειώνω, τον Νοέμβρη, μέχρι σήμερα δοθήκανε 240 εκατομμύρια από εσάς με τα χαράτσια και του λαού. Σε ποια χώρα έχει ξαναγίνει αυτό, οι χρεοκοπημένοι τραπεζίτες να αναστηλώνονται με τα χρήματα του λαού και ο λαός να εξοντώνεται? Ευχαριστώ. Και εμείς ευχαριστούμε τον συνάδελφο τον Καλούδη. Πάντως να πούμε ότι στην ατζέντα μας είναι πάντα η νησιωτικότητα και τα προβλήματα του νησιωτικού χώρου. Έτσι.